Γεια σας ρε παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Σε αυτό το βίντεο, μιας και πάω διακοπές 2 εβδομάδες παρακαλώ πολύ στην Ιαπωνία, σκέφτηκα να σας δείξω πώς πακετάρω. Για μένα, επειδή ταξιδεύω συχνά, είναι πολύ σημαντικός ο τρόπος που πακετάρω, ειδικά για τα ταξίδια εκτός Ευρώπης, που είναι συνήθως διβδόμαδα. Το πρώτο κριτήριο για το πώς θα πακετάρω είναι ο καιρός. Τώρα στη συγκεκριμένη περίπτωση στην Ιαπωνία θα είναι καλοκαίρι με κάποιες μικρές μεταβάσεις σε πιο ορεινά μέρη που είναι και λίγο χαμηλότερη η θερμοκρασία, οπότε θα χρειαστούμε κάποιο πανοφόρι ενδεχομένως. Δεύτερον, πάντα προσπαθώ να παίρνω όσα λιγότερα ρούχα γίνεται. Ουσιαστικά παίρνω όσα χρειάζομαι. Εγώ προσωπικά δεν έχω ρούχα για 16 μέρες από επιλογή, οπότε παίρνω ρούχα τα οποία είναι κοντά χρωματικά, έτσι ώστε να μπορούν να συνδυαστούν πιο εύκολα και να έχω περισσότερα looks και να μην βαριέμαι κιόλας. Με αυτόν τον τρόπο συνδυάζω τα sets μου, ας πούμε, με τη χρωματική τους παλέτα. Επίσης, όταν στα ταξίδια αυτά χρειαστώ, ψάχνω για laundry service, είτε στο κατάλημα που μένω, είτε κάπου κοντά στη γειτονιά που θα είμαι, γιατί αυτό γίνεται μέσα σε μία μέρα, οπότε τα παίρνεις καθαρά και στεγνά και έτοιμα για να τα ξαναφορέσω. Η αλήθεια είναι πως όταν είναι καλοκαιρινός ο προορισμός είναι πολύ πιο εύκολο να πακετάρεις, καθώς τα ρούχα είναι πολύ πιο μικρά και δεν είναι τόσο ογκώδη όπως τα πλεκτά ή τα μάλινα ή οτιδήποτε και μαζεύονται πιο εύκολα. Ο τρόπος τώρα που πακετάρω είναι ανάλογα το ρούχο, δηλαδή σε τύπου t-shirts ας πούμε με βολεύει πάρα πολύ ο τρόπος της Marie Kondo. Νομίζω γενικά αυτός ο τρόπος βολεύει πάρα πολύ στο να βλέπεις τα ρούχα σου και να μπορείς να τα διαλέξεις. Είναι δηλαδή σαν να τα έχεις κρεμασμένα σε σειρά, οπότε μπορείς να διαλέξεις τα ρούχα σου και να τα πάρεις. Δεν πατικώνεται το ένα πάνω από το άλλο και να μπερδεύεται και να γίνεται χάος στην ντουλάπα. Το μόνο που βρίσκω ως αρνητικό είναι το ότι μπορεί να είναι λίγο πιο χρονοβόρο στο πακετάρισμα λόγω του συγκεκριμένου τρόπου διπλώματος των ρούχων. Επίσης, ένα άλλο πράγμα που κάνω εγώ στα ταξίδια για να ξέρω τι να πάρω μαζί μου από ρουχισμό, από ρούχα, είναι πρώτα τα βρίσκω και μετά τα κατηγοριοποιώ σε παντελόνια, μπλούζες, φορέματα ή πανοφόρια. Οπότε κάνω πρώτα τους συνδυασμούς να τους έχω ούτως ή άλλως έτοιμους για να ξέρω τι να πάρω μαζί μου. Συνήθως σε τέτοια ταξίδια, διβδόμαδα, νομίζω ότι παίρνουμε 2 backpacks, τύπου τέτοια. Και σε κάποιες περιπτώσεις παίρνουμε και βαλίτσα. Σε αυτή τη φάση, επειδή θέλουμε να φέρουμε και κάποια πραγματάκια πίσω, θα πάρουμε βαλίτσα γιατί θα έχουμε λογικά και drone, οπότε χρειάζεται. Εγώ βρήκα τα ρούχα μου, τα έχω κατηγοριοποιήσει, είναι τα παντελόνια μου, οι μπλούζες μου και τα φορέματά μου. Οπότε πάμε να τα διπλώσουμε και να τα βάλουμε στη βαλίτσα. Πάντα παίρνω μαζί μου ένα μακρύ παντελόνι για τις πιο κρύες περιοχές που είναι αυτό εδώ και θα πάρω και 3 πιο κοντά παντελόνια που είναι αυτά εδώ. Πάντα σκέφτομαι ποιο θα φορέσω στο αεροδρόμιο, που θα είναι πάντα το πιο άνετο παντελόνι, οπότε θα είναι αυτό που έχει και τσέπες για οτιδήποτε χρειαστώ. Μπλούζες θα πάρω αυτές τις 3 που νομίζω ότι συνδυάζονται σχεδόν με όλα τα χρώματα από τα παντελόνια και τα φορέματά μου, που δεν ξέρω αν θα πάρω όλα αυτά, ακόμα αυτό δεν το έβγαλα, που δεν ξέρω αν θα πάρω όλα αυτά, αλλά σίγουρα θα πάρω αυτό, οπότε το κρατάμε. Μεγάλη πιθανότητα να πάρω και αυτό, μάλλον και αυτό, και δεν είμαι σίγουρη αν θα πάρω αυτά τα 2. Όπως και να έχει, θα τα κρατήσω λίγο στην άκρη και θα το δω μετά. Και τα 2 πανοφόρια, που το ένα είναι λευκό και το άλλο είναι φλωράλ. Πάμε τώρα να σας δείξω τον τρόπο που τα διπλώνω. Μπορείτε να βρείτε και βιντεάκια στο YouTube για πιο εύκολη επεξήγηση.
κάποια ρούχα που μπορεί να μην βολεύει να τα διπλώνουμε με τον τρόπο της Marie Kondo, εγώ τα κάνω σε ρολά. Ανάλογα βέβαια το ύφασμα. Επίσης, με τον τρόπο της Marie Kondo, αν το έχουμε κάνει σωστά το δίπλωμα, το ρούχο θα στέκεται έτσι. Και στη βαλίτσα μπαίνουν έτσι. Επίσης, καλό είναι στα πλάγια που είναι πιο κυλινδρικά να βάζουμε τα ρολά για να εξοικονομούμε χώρο. Και αυτή είναι η δική μου μεριά των ρούχων και η άλλη μεσή είναι άδεια για τον αγάπο. Τώρα, τα toiletries μου και τα make-up μου τα βάζω στις backpacks μου, γιατί δεν θέλω να ψάχνω να ανοίγω τη βαλίτσα και να ψάχνω και να τα κάνω όλα άνω κάτω, οπότε θέλω να τα έχω εύκαιρα σε περίπτωση που χρειαστώ οτιδήποτε, να πλύνω τα δόντια μου ή οτιδήποτε μπορεί να χρειαστώ στο αεροπλάνο, ρε παιδί μου. Οπότε το ένα το βάζω στη μία την backpack και το άλλο το βάζω στην άλλη που είναι η personal μου. Λέω να πάρω και ένα jean jacket για τα κρύα μέρη που θα πάμε, για να το έχω και στο αεροπλάνο αν κρυώσω και ταιριάζει και με όλα, οπότε να μην χρειαστεί να πάρω κάποια ζακέτα και να την έχω μέσα, οπότε αυτή την έχω έτσι και τέλειωσε. Σε περίπτωση που πάρω μαζί μου έξτρα παπούτσια ή σανδάλια, χρησιμοποιώ τον κενό χώρο που έχουν για να βάλω μέσα είτε κάλτσες είτε εσώρουχα. Όμως προσοχή, τα εσώρουχα τα βάζω μέσα σε σακουλάκια διάφανα για να μην υπάρχει θέμα ή κίνδυνος οτιδήποτε, για πιο τέλος πάντων θέματα υγιεινής, είτε τέτοια σακουλάκια είτε κανονικά απλά σακουλάκια που είναι κουζίνας, μιας χρήσης κτλ. Και τα βάζω μέσα για εξοικονόμηση χώρου. Γενικά προσπαθώ τα πράγματα που μπορεί να χρησιμοποιήσω πιο σύντομα, ας πούμε, ή κατευθείαν να τα έχω πάνω στις βαλίτσες ή τα backpacks, έτσι ώστε να έχω πιο εύκολη πρόσβαση ή οτιδήποτε χρειαστώ ακόμα και στο αεροπλάνο. Και νομίζω αυτά είχα να σας πω για το πώς πακετάρω σε αυτά τα ταξίδια. Θεωρώ ότι το σημαντικότερο είναι να πάρω ακριβώς αυτά που χρειάζομαι και όχι περισσότερα, γιατί κάποιες φορές σκέφτομαι τα ρούχα που θέλω να πάρω, τα καταγράφω, τα βρίσκω, τους κάνω συνδυασμούς και μετά ξεσκαρτάρω, γιατί πραγματικά βάζω στη σκέψη μου αν πραγματικά τα χρειάζομαι ή όχι ή αν είναι περιττά. Οπότε τώρα για αυτά τα δύο φορέματα που σας έδειξα πριν δεν είμαι σίγουρη αν θα τα πάρω ή όχι. Παρ' όλα αυτά το guideline μου είναι αυτό στα ταξίδια. Όσο πιο λίγα και με λιγότερο όγκο είναι το καλύτερο για να μην κουβαλάμε βάρος στα ταξίδια, να μην έχουμε πολλές αποσκευές, γιατί τουλάχιστον τα δικά μας ταξίδια δεν είναι ότι πάμε σε ένα μέρος και καθόμαστε, είμαστε κάθε βράδυ και αλλού σχεδόν. Οπότε αυτά είχα να σας πω, ελπίζω να μην ξεχνάω κάτι γιατί... Ναι, είμαι η Ειρήνη του μοντάζ, έτσι λέω για να το σώσω λίγο, γιατί καθώς έκανα μοντάζ συνειδητοποίησα ότι ξέχασα να σας πω 2-3 πραγματάκια, οπότε μπήκα τώρα έτσι σφίνα στο βίντεο στη μέση για να σας τα πω. Το πρώτο είναι για τα φάρμακα που παίρνω μαζί μου στα ταξίδια τα 2 εβδόμαδα, τα εκτός Ευρώπης δηλαδή. Προσπαθώ να υπάρχουν σίγουρα παυσίπονα, σίγουρα τύπου Norgesic, κάποια αντισταμινικά που σε περίπτωση πάθουμε οποιαδήποτε αλλεργία ή οτιδήποτε να υπάρχει ως φάρμακο μαζί. Και για το στομάχι, σίγουρα γαστροπροστασία και τύπου μπουσκοπάν, ουλτραλεβούρ, τέτοια. Δεν τα βάζω σε κουτί γιατί είναι πάρα πολλά, οπότε εκτός και της ρουτίνας που παίρνουμε για διάφορους λόγους, ρε παιδί μου, τα βγάζω από τα κουτιά και τα βάζω χύμα στη τσάντα, και αυτά που θέλω να τα χρησιμοποιήσω μέσα στη μέρα, π.χ. για πονοκέφαλο ή οτιδήποτε, τα βάζω στο τσαντάκι της μηχανής μου, εδώ μέσα, και τα έχω εύκαιρα.
εύκαιρα. Όπως επίσης ήθελα να πω για το τσαντάκι της μηχανής ότι επειδή φοριέται ουσιαστικά δεν θεωρείται έξτρα αποσκευή, οπότε δεν θα σας την πάρουν. Εγώ πάντα σε ταξίδια έχω αυτό, την backpack μου και είμαι μια χαρά. Και άμα είναι και μεγαλύτερο ταξίδι θα έχω τώρα αυτήν που σας είχα δείξει, την γκρι, που θα είναι και για τους δυο μας δηλαδή. Με αυτό σώζεσαι, βάζεις τα πράγματα σου μέσα, χρήματα, διαβατήριο, κάποια έγγραφα που μπορεί να χρειαστείς, το ticket του αεροπλάνου και είσαι τέλεια έτοιμος για ταξίδι. Και μέσα σε αυτήν επίσης, επειδή μπορεί να χρειαστούμε τύπου power bank, καλώδια, φορτιστές, λόγω του ότι πλέον τα κινητά δεν κρατάνε πολλή ώρα η μπαταρία, βάζω μέσα και το power bank μαζί με το διαβατήριο και φορτιστή ένα που είναι για iPhone με καλώδιο USB, γιατί στα αεροδρόμια δεν υπάρχουν με μπρίζες πολλές φορές, είναι με USB θύρες, οπότε βάζω και αυτό μέσα. Χωράει και η μηχανή, σας πληροφορώ. Τελευταίο πράγμα είναι τα κοσμήματά μου, τα οποία τα βάζω σε αυτό εδώ το σακουλάκι, δεν ξέρω πώς λέγεται. Αυτά εδώ δεν είναι πάρα πολλά, είναι 3 διαφορετικά είδη σκουλαρίκια και 3 δαχτυλιδάκια. Δεν φοράω κολλιέ, οπότε με αυτά τα βάζω στην μπροστινή θήκη της μηχανής μου, γιατί δεν πιάνουν και χώρο και είμαι έτοιμη. Αυτά είχα να σας πω. Πίσω στο βίντεο για κλείσιμο. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και subscribe. Γράψτε μου αν κάποια από αυτά τα tips τα κάνετε εσείς ή τα βρήκατε βοηθητικά. Οπότε σας περιμένω στα σχόλια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τα λέμε σύντομα.